Ο Κώστας και η Χρυσούλα είναι ένα αγαπημένο ζευγάρι που σχεδιάζει να παντρευτεί. Έχουν νοικιάσει το νέο σπιτικό τους, στο οποίο θα στεγάσουν τη νέα του ζωή. Αγάπη μου, τι θα έλεγες να καλέσουμε τους θείους του κουμπάρου μας στο γάμο μας? Ποιον? Αυτό το μαλάκα τον Πασοκτζή? Με τη γυναίκα του την κυρία Πανωρέα, αυτή τη μοσχάρα που μόνο να τρώει ξέρει? Έλα, σταμάτα. Είναι η θεία του κουμπάρου μας. Δεν κάνει να μιλάς έτσι. Θα θέλεις να μιλήσουμε έτσι και για τους θείους σου? Όπως πολύ καλά γνωρίζεις, δεν έχω θείους. Μεγάλωσα σε ορφανοτροφείο. Ο Κώστας μεγάλωσε σε ορφανοτροφείο, όταν η σκύλα η μάνα του τον παράτησε νεογέννητο έξω από ένα συνεργείο αυτοκινήτων. Η κατάσταση αυτή του έχει δημιουργήσει πολλά τραύματα. Αγάπη μου, λέω να παραγγείλουμε κινέζικο. Βαρέθηκα με τις πίτσες κάθε μέρα, δεν αντέχω άλλο. Πάω να ανοίξω. Δεν πρόλαβα, κρέα σου. Δεν μπορώ να βρίσκω συνέχεια δικαιολογίες για να έρχομαι εδώ πέρα. Σε παρακαλώ, χώρισέ τον κι άλλα μαζί μου. Τρελάθηκες. Ετοιμάζομαι να παντρευτώ. Ποιος είναι, αγάπη μου? Ο Ιορδάνης, αγάπη μου. Καλώς τον κουμπαρούλι μου. Τι έγινε, κουμπάρε, πώς πάνε οι προετοιμασίες? Α, εγώ δεν ασχολούμαι με αυτά, με ξέρεις. Αυτά είναι για τις γυναίκες. Α, τι θα βγεις? Τι άλλο. Πορτοκαλάδα κόκκινη με ανθρακικό. Όπως τότε στο στρατό, Θα αναφέρω. Ναι. Ο Κώστας και ο Ιορδάνης είναι φίλοι από το στρατό. Μέσα στις κακουχίες έγιναν κολλητοί και από τότε κάνουν αχώριστη παρέα. Ο Κώστας ετοιμάζει τα ποτά χωρίς να γνωρίζει τι γίνεται στο σαλόνι. Ίσως οι πορτοκαλάδες αυτές να είναι οι τελευταίες που πίνουν μαζί. Τι κάνεις εκεί, μωρή? Εμένα είπες, μωρή? Είχαμε μείνει στο σημείο που ο κερατάς αντιλαμβάνεται τι πεζόταν πίσω από την πλάτη του. Τι κάνεις εκεί, μωρή? Εμένα είπες, μωρή. Εσένα, μωρή καριόλα! Τολμάς να με απατάς με τον κουμπάρο 2 εβδομάδες πριν από το γάμο? Σκρόφα! Ξεφτυλισμένη! Και εσύ, ρε μαλάκα, με τη Χρυσούλα? Και με ποια να πήγαινα? Να πήγαινες με την ξαδέρφη σου την Ιωάννα, ρε μαλάκα! Γιατί να πήγαινα με την ξαδέρφη μου την Ιωάννα? Σταματήστε! Είναι να κατέβετε την Ιωάννα. Δεν είναι στο πάνελ. Βέβαια. Δεν θες να ανακατέψουμε την Ιωάννα, γιατί τη γουστάρεις την Ιωάννα. Είναι τζιβιτζιλού, κουμπαρέ. Το πλακώνει το φρίγασε. Μωρή ανώμαλη. Πας με γυναίκες. Τόλμησες να με απατήσεις με την ξαδέρφη αυτού νου? Την κόρη της κυρίας Πανωρέας και του μαλάκα του Πασοκτζή? Σου, μωρή καριόλα. Οι τρεις φίλοι έχουν γίνει κόλος. Η συζήτηση βγάζει στην επιφάνεια ένοχα μυστικά και ψέματα. Η Χρυσούλα αποδεικνύεται μεγάλη ρουφοκαβλέτα. Να τα, μωρή! Μέχρι και ο αφηγητής έπήρε χαμπάρι. Πώς τόλμησες να με απατήσεις με την ξαδέρφη αυτού νου? Όπως τόλμησες κι εσύ να με απατήσεις με τον Ιορδάνη. Νομίζετε δεν τα ξέρω, όλα τα ξέρω. Λούγκρες, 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 λούγκρες! Στο είπα να μην πάμε στους ακατακτισμένους αγκαλιασμένοι. Καλημέρα σας, ονομάζομαι Ρούφη Χτίδου και σας τηλεφωνώ από την τράπεζά σας. Τι το θέλεις στο σπίτι, βρε άχρηστε, αφού δεν μπορείς να το ξεχρεώσεις? Τι τα θέλεις στα γκαράζ και τις αποθήκες, τα τζακούζια και τα roof garden? Αχαήρευτε, πάλι κατάσχεση θα κάνουμε. Όχι, εγώ φταίω που τα έκανα όλα για σένα. Μέχρι και γάμο κανόνιζα, μωρή, με αυτή την ανώμαλη. Για το σόι σου, για να λένε ότι έχεις ένα φίλο νορμάλ. Για τον πατέρα σου το έκανα, που σε έβλεπε να κάνεις παρέα με γυναίκες και θέλει να σε προσέχω, να σου δώσω αντρικά πρότυπα. Αχ, που να ξέρω καημένος ο Κυριάννης. Όχι και καημένος ο Κυριάννης, μια χαρά είναι. Και δεν είναι και μεγάλος. 55 χρονών σήμερα τι είναι, νεότατος είναι. Και πού ξέρεις εσύ την ηλικία του πατέρα μου, Χρυσούλα? Που ξέρει? Εγώ θα σου πω που ξέρει. Εγώ που τους έπιασα πριν από 1 μήνα καβάλα στο υπόγειο. Βλάκα, ο πατέρας σου πηδούσε τη γυναίκα μου. Τη σουρώνει την ψαρό σου, πα ο Κυριάννης. Και αν ετοιμάζεσαι να πεις κάτι για τους δικούς μου, σου υπενθυμίζω ότι εγώ μεγάλωσα σε ορφανοτροφείο. Λέει η αλήθεια, Χρυσούλα. Πήγες με τον πατέρα μου? Αυτός πήγε με μένα. Εγώ πήγα να του πω για την Ιωάννα. Και μου ρίχτηκε.
Έλα εδώ, μανάρα μου, να σε κάνω εγώ να την ξεχάσεις για πάντα, μου είπε. Τι να κάνω. Ήμουν ευάλωτη. Δεν άντεξα. Ήθελα να ξεχάσω την Ιωάννα, ώστε να μπορώ να αφοσιωθώ απερίσπαστη στον Κώστα. Και τώρα αφήστε με λίγο μόνη. Τέτοιο ξεκατίνιασμα έχω να δω από το 3ο επεισόδιο της περσινής σεζόν. Οι 3 φίλοι βγάζουν τα μάτια τους μαζί με όλο τους το σόι. Ο πατέρας μου να πηδιέται με τη γυναίκα του κολλητού μου και εγκομενού μου. Και εγώ να ετοιμάζομαι να γίνω κουμπάρος τους. Καταλαβαίνεις. Ο γκόμενός μου να πηδιέται με τον άντρα μου και εγώ να ετοιμάζομαι να τον κάνω κουμπάρο. Τι θα έλεγε αν τα ήξερε όλα αυτά ο πατέρας του και εραστής μου. Δεν ξέρω. Τα έχω χαμένα. Η γυναίκα μου να πηδιέται με τον γκόμενό μου και εγώ να ετοιμάζομαι να τον κάνω κουμπάρο. Δεν ξέρω. Έχω και αυτές τις πορτοκαλάδες. Δεν ξέρω τι να κάνω. Οι 3 φίλοι τελικά βρήκαν την άκρη. Παντρεύτηκε ο Κώστας τον Ιορδάνη με κουμπάρα τη Χρυσούλα, η οποία παντρεύτηκε τον πατέρα του Ιορδάνη αφού πρώτα χώρισε με τη γυναίκα του. Έτσι, ο Ιορδάνης αντί να κάνει τη Χρυσούλα κουμπάρα, την έκανε μητριά. Και η Χρυσούλα αντί να κάνει τον Ιορδάνη κουμπάρο, τον έκανε θετό γιο. Ενώ αντί να κάνει τον Κώστα σύζυγο, τον έκανε κουμπάρο. Όλοι ζουν τώρα ευτυχισμένοι και χαρούμενοι.